μυστικό της γαμήλιας τούρτας. Ζούσε κάποτε στην Ισπεπονία μια πεντάμορφη κυρά που τη λέγανε Δώνα Τεριδώνα. Η Δώνα Τεριδώνα είχε το πιο γλυκό και φωτεινό χαμόγελο του κόσμου. Όσο γλυκό και φωτεινό όμως ήταν το χαμόγελό της, τόσο μοχθερή και ύπουλη ήταν η ψυχή της. Κάθε πρωί η Δώνα Τεριδώνα ρωτούσε τον καθρέφτη της, έναν στραφτερό καθρέφτη με χρυσή γυαλιστερή κορνίζα. Καθρέφτη, καθρεφτάκι, ποιος στον κόσμο αυτό έχει το χαμόγελο το πιο γλυκό? Αναμφισβήτητα εσείς, Δώνα Τεριδώνα, και δεν το λέω για να σας κολακέψω, απαντούσε ο καθρέφτης. Ευχαριστημένη η Δώνα Τεριδώνα έβγαινε στον εξώσιο του πύργου της και χαμογελούσε στους περαστικούς. Οι περαστικοί μαγεύονταν τόσο πολύ από το χαμογελό της που δεν κοίταζαν μπροστά τους και έπεφταν μέσα σε μια μεγάλη τρύπα που η Δώνα Τεριδώνα είχε ανοίξει εξεπίτηδες στη μέση του δρόμου για να διασκεδάζει. Την τρύπα άλλοτε τη γέμιζε με κέτσαπ, άλλοτε με μαγιονέζα και άλλοτε με σπανακόριζο. Έτσι οι περαστικοί άλλοτε έβγαιναν κόκκινοι σαν Ινδιάνοι, άλλοτε κίτρινοι σαν Κινέζοι και άλλοτε πράσινοι σαν δολμαδάκι. Μια μέρα συνέβη κάτι το εντελώς αναπάντεχο. Η Δώνα Τεριδώνα ρώτησε, όπως συνήθιζε, το πιστό της καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι, ποιος στον κόσμο αυτό έχει το χαμόγελο το πιο γλυκό? Παρόλο που είναι περιττό να επαναλαμβάνω κάθε τόσο αυτή την ερώτηση, μια και οι δυο μας γνωρίζουμε την απάντηση. Το κάνω έτσι για γούστο, για να περνάει η ώρα. Λοιπόν, για λέγε καθρέφτη, καθρεφτάκι. Το μορφότερο χαμόγελο στον κόσμο το έχει η Λουκία. Τι έκανε, λέει? Λουκία? Ποια είναι αυτή η χασολουκία? Δεν την ξέρεις? Όχι, πού να την ξέρω. Είναι ένα κοριτσάκι που μόλις μετακόμισε στη γειτονιά μας. Μετακόμισε, πότε? Προχτές, στην οδό Ουράνιου Τόξου, αριθμός 7 και 4. Και γιατί δεν μου πες τίποτα? Ρώτησες για να σου πω. Είσαι σίγουρος ότι έχει το μορφότερο χαμόγελο του κόσμου? Για να στο λέω κάτι ξέρω. Για να σου δώσω να καταλάβεις, τα δόντια της λαμπούν σαν μαργαριτάρια. Μιλάει και ανθίζουν οι τριανταφυλλιές. Τραγουδάει και μαγεύονται τα ειδόνια. Γελάει και ένα τέλειο ήλιος. Χασμουριέται και... Αρκετά, φτάνει, πάψε! Πιάσε με να μην χαλιογραφήσω! Εκείνο το βράδυ η Δώνα Τεριδώνα ξενύχτησε. Βημάτισε πάνω κάτω στο σαλόνι, έξω φρενών. Δεν μπορώ βέβαια να αφήσω αυτή τη Λουκία να κυκλοφορεί με χαμόγελο μορφότερο από το δικό μου. Αποκλείεται. Ξαφνικά κατέβασε μια ιδέα. Το βρήκα τι θα κάνω. Στα παιδιά αρέσουν τα γλυκά. Και τα γλυκά, όπως είναι γνωστό, βλάπτουν τα δόντια. Αν την καταφέρω λοιπόν να φάει πάρα πολλά γλυκά, θα χαλάσουν τα δόντια της και το χαμόγελό της θα σκαρτέψει. Την άλλη μέρα, η Δώνα Τεριδώνα έβαλε σε εφαρμογή το σατανικό της σχέδιο. Πρώτα απ' όλα, έστειλε 3 γορίες με σομπρέλο που είχε στη δούλεψή της να αρπάξουν τον οδογιατρό της περιοχής και να το φυλακίσουν στα ανοίγα υπόγεια του πύργου της. Ύστερα άνοιξε ένα ζαχαροπλαστείο στην οδό Ουράνιου Τόξου, ακριβώς απέναντι από το σπίτι που έμενε η Λουκία. Όταν το άλλο πρωί η Λουκία βγήκε στον δρόμο για να πάει στο σχολείο, είδε το ζαχαροπλαστείο με τις βιτρίνες φίσκα από τούρτες, σοκολατάκια, πάστες και λουκουμάκια. Τα λιγουρεύτηκε και μπήκε μέσα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Την γλυκοχαιρέτησε η Δώνα Τεριδώνα με ένα πλατή χαμόγελο. Τι επιθυμείς, καλό μου κοριτσάκι? Αυτά εδώ τα γλυφιτζούχια, τα μεγάλα, τα στριφογυριστά, με τα 3 χρώματα. Πόσο έχουνε? Δωρεάν. Τότε θα πάρω 1 ή μάλλον 3. Και αυτές εδώ οι τρούφες? Οι τρούφες? Για να δω τον τιμοκατάλογο. Δωρεάν. Αλήθεια, βάλτε μου τότε μισό κιλό ή μάλλον 1,5. Και αυτές εδώ οι πελώριες σοκολατίνες, οι πασπαλισμένες με τριμμένη σοκολάτα, πόσο κάνουνε? Εξαρτάται. Από τι εξαρτάται? Από το όνομά σου. Αν σε λένε Ελιγολάνδη, κάνουν 50 δραχμές. Αν σε λένε Περθεσίλα, κάνουν 100. Και αν σε λένε Ελσινόρη, κάνουν 150. Δεν με λένε ούτε Λιγολάνδη, ούτε Πεθεσίλα, ούτε Ελσινόρη. Πώς σε λένε? Λουκία. Και δεν μου το λες τόση ώρα. Τις λουκίες, τις σοκολατίνες, τις δίνουμε δωρεάν. Πόσες θα σου βάλω? 3 ή μάλλον 5. Δεν τις κάνουμε αυτά? Και δεν τις κάνουμε.
Ορίστε τα πακέτα. Σε αυτό είναι τα γλυφιτζούρια, σε αυτό οι τρούφες και σε αυτό εδώ οι σοκολατίνες. Και σε αυτό εδώ με το κόκκινο φιόγκο. Οι κουραμπιέδες. Στους εκλεκτούς πελάτες δίνουμε και δωρεάν 12 κιλά κουραμπιέδες προσφορά του καταστήματος. Μόλις βγήκε από το κατάστημα η Λουκία, η Δόνα Τεριδόνα έτριψε ικανοποιημένη τα χέρια της. Σε λίγο η πιτσιρίκα θα φάει όλες αυτές τις λικουδιές. Θα χαλάσουν τα δόντια της. Ο οδοντογιατρός δεν υπάρχει. Τον έχω φυλακισμένο στα υπόγεια του πύργου. Θα δούμε μετά ποια έχει το πιο ωραίο χαμόγελο. Αν δεν... Ξέχασα να σας πω ότι όλα αυτά τα γλυκά η Δόνα Τεριδόνα τα έχει ζυμώσει με υπερζάχαρη και σούπερ σιρόπι. Αν η ζάχαρη και το σιρόπι χαλάνε τα δόντια, η υπερζάχαρη και το σούπερ σιρόπι τα χαλάνε 100 φορές πιο σύντομα. Η Δόνα Τεριδόνα περίμενε μερικές μέρες για να δώσει τον καιρό στη Λουκία να φάει τα ψώνια της. Και μετά ξάπλωσε στην πολυθρόνα της, άρχισε να κάνει αέρα με τη βεντάλια της και ρώτησε μεχελικά τον καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι. Πιάσε τον κόσμο αυτό. Έχει το χαμόγελο το πιο γλυκό. Δεν είπαμε. Αποκρίθηκε ο καθρέφτης. Η Λουκία. Ποια Λουκία, μωρέ. Είσαι στα καλά σου. Αφού στη Λουκία χάρισα 3 γλυφιτζούρια, 1,5 κιλό τρούφες, 7 σοκολατίνες και 12 κιλά κουραμπιέδες. Δεν χαλάσαν τα δόντια της. Όχι. Γιατί? Επειδή η Λουκία δεν είναι καμιά χαζούλη και χαζούλα. Είναι τετραπέρατη. Κάθε βράδυ πλένει καλά-καλά τα δόντια της. Ποτέ μα ποτέ δεν το ξεχνάει. Πλένει τα δόντια της. Με τι? Με τι θες να τα πλένει? Με κουραμπιεδόσκονη? Με οδοντόπαστα τα πλένει. Τώρα μου το λες. Τι να πρώτα πω κι εγώ, καθρέφτης είμαι, δεν είμαι πρακτορείο ειδήσεων. Εκείνο το βράδυ η Δόνα Τεριδόνα ξενύχτησε πάλι στο μυστικό της κήπο, ώσπου σκαρφίστηκε ένα σχέδιο, ακόμα πιο έπουλο και καταχθόνιο. Πήγαινε αμέσως στο σπίτι της Λουκίας, στην τουαλέτα. Γιατί, για να κάνουμε το πιπί μας? Όχι ανόητη, για να βρείτε ένα σωληνάριο με οδοντόπαστα. Θέλω να αδειάσετε την οδοντόπαστα από το σωληνάριο και στη θέση της να βάλετε αυτήν εδώ την κρέμα. Τι κρέμα είναι αυτή? Ρώτησε γεμάτος περιέργεια ένας γορίλας. Σαν τη γη. Τι είναι η σαντιγή με υπερζάχαρη. Μη περζάχαρη μπουμπούνα. 2 φορές να πλύνει τα δόντια της με αυτή την κρέμα πάει. Θα τις πέσουν και θα τα μαζεύει με το τσιμπιδάκι. Εμπρός μάρς! Οι 3 γορίλες φορέσαν τα σομπρερό τους και ροζ γούνινες παντόφλες για να μην ακούγονται τα βήματά τους και ξεκίνησαν ηχοπατώντας για το σπίτι της Λουκίας. Μπήκανε κρυφά, βρήκαν την τουαλέτα και το σωληνάριο, αλλά δυσκολευτήκαν τρομερά να εκτελέσουν την εντολή της κυράς τους. Να βγάλουν την οδοντόπαστα από το σωληνάριο ήταν σχετικά εύκολο. Να βάλουν όμως την κρέμα σαντιγί στο σωληνάριο τους πήρε πάνω από 3 ώρες. Τελικά με τα πολλά τα καταφέρανε. Κουπίσαν με το σφουγγάρι τα δακτυλικά τους αποτυπώματα από τις βρύσεις και το καζανάκι και επιστρέψαν στον πύργο. Η Δόνα Τεριδόνα άφησε να περάσουν 2-3 μέρες. Την τρίτη μέρα ξάπλωσε στο καναπέ. Άρχισε να κάνει αέρα με τη βεντάλια της και ρώτησε δίθεν ανέμελα το καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου. Ποια στον κόσμο αυτό έχει το χαμόγελο το πιο γλυκό? Το πιο γλυκό χαμόγελο στον κόσμο το έχεις εσύ. Συγγνώμη, τι λέω, η Λουκία το έχει. Τι έκανε, λέει, η Λουκία? Ποια Λουκία, μωρέ? Ό,τι σου κατέβει, λες. Αφού έστειλε τους γορίλες να βιάσουν την οδοντόπαστα από το σωληνάριο και στη θέση της να βάλουν κρέμα σαν τη γη. Ναι, αλλά η Λουκία το κατάλαβε από τη γεύση και χρησιμοποίησε την άλλη οδοντόπαστα, την ανταλλακτική που είχε στο ντουλαπάκι του μπάνιου. Έχει κι άλλη οδοντόπαστα στο ντουλαπάκι του μπάνιου. Ναι, πίσω από την κρέμα ξυρίσματος του μπαμπά της και το βερνίκι των νυχιών της μαμάς της. Τώρα μου το λες. Τώρα το μάθα κι εγώ. Έτσι, Καλά, θα δούμε. Γελάει τρανταχτά, όποιος γελάει τελευταίος. Η Δόνα Τεριδόνα κάλεσε τους γορίλες με τα σομπρέρο τους, έδωσε ένα τσουβάλι και τους είπε: Πηγαίνετε στο σχολείο της Λουκίας. Μόλις τη δείτε να στρίβει τη γωνία, ριχτείτε της, αρπάξτε τη και κουβαλήστε την εδώ. Οι γορίλες πήραν ένα τσουβάλι, ανεβήκαν στη μοτοσικλέτα τους, πήγανε στο σχολείο και περιμένανε κρυμμένοι πίσω από μια βελανιδιά. Μόλις είδανε τη Λουκία να βγαίνει, χυμίξανε, την αρπάξανε, τη βάλανε στο τσουβάλι, την πήγανε στον πύργο και την κλειδώσανε σε ένα δωμάτιο που το είχε ετοιμάσει ειδικά για το σκοπό αυτό η Δόνα Τεριδόνα. Το δωμάτιο ήταν χτισμένο από κήπους ζάχαρης και είχε κουρτίνες πλεγμένες με κρουστικά ενταφιού και ένα σοκολατένιο και κρεβάτι με στεντόνια από ζελέ, κουβέρτες από φύλλο μπακλαβά και 2 πελώρια αφράτα ζαχαροκούλουμα για μαξιλάρια. Το καμοδίνο ήταν από μαντολάτο και πορτατίχο από προφιτερόλι. Στο μεταξύ, η Δόνα Τεριδόνα στην κουζίνα του πύργου μαζί με 80 αρχιζαχαροπλάστες που τους είχε προσλάβει ειδικά για την περίσταση ετοίμαζε γλυκά. Το σχέδιό της ήταν απλό. Θα άφηνε τη Λουκία νησική, ώσπου να ξελιγωθεί από την πείνα και να αναγκαστεί να φάει τα γλυκά.
Κάθε μέρα οι γορίλες πηγαίνουν στο κελί της Λουκίας τα πιο εξαίσια ζαχαρωτά. Λόφους μουστοκούλουρα, λαχταριστά προφιτερόλ, ταψιά με γαλακτομπούρεκα, σκάφις με λουκουμόσκονη, σοκολατάκια τυλιγμένα σε χρωματιστά χρυσόχαρτα με γέμιση κεράσι, φουντούκι, πραλίνα και δαμάσκινο, μπομπονιέρες με ροζ και γαλάζια κουφέτα, μυρωδάτες χαλαβαδόπιτες, τρεμουλιαστούς ελέδες, πάστες με ολοκόκκινα ζαχαρωμένα κερασάκια, γλυκοπατάτες με γλυκάνισο και λαχταριστά μελομακάρονα που στάσανε σιρόπι. Η Λουκία όμως δεν έτρωγε, δεν ήταν εύκολο, αλλά τα έκανε πέρα. Και όχι, δεν θα το αγγίξω. Έλεγε μέσα της. Δεν θα τα αγγίξω γιατί δεν έχω μαζί μου οδοντόβουρτσα και θα χαλάσουν τα δόντια μου αν τα φάω. Όσο όμως περνούσαν οι μέρες και δεν έβαζε μπουκιά στο στόμα της, τόσο πιο δύσκολο ήταν να αντιστέκεται στο πειρασμό. Πώς θα αντέξει? Σκεφτόταν η Δόνα Τεριδόνα. Λίγο ακόμα να ξελιγωθεί της πείνας και θα πέσει με τα μούτρα στα γλυκά. Θα χάψει τις κουρτίνες, θα μπουκωθεί τα μαξιλάρια, θα καταπιεί και το κομμωδίνο. Κάθε μέρα τα γλυκά γίνονταν και πιο λαχταριστά. Την 7η μέρα, οι γορίλες φέραν στο κελί μια υπέροχη, τεράστια, πανέμορφη, 10όροφη γαμήλια τούρτα. Η Λουκία δεν άντεξε άλλο. Άρπαξε το κουτάλι, πήρε μια μεγάλη, μια πελώρια, μια τεράστια κουταλιά και ετοιμάστηκε να τη βάλει στο στόμα της. Συγγνώμη, Άκουσε τότε μια ψηλή φωνίτσα. εσύ είσαι Λουκία. Ναι, ποιος μιλάει? Εγώ, το κοριζό ποντικάκι με την κίτρινη ουρά. Να δω στο πάτο μου, ενοχλώ. Και βέβαια ενοχλείς. Δεν βλέπεις ότι ετοιμάζομαι να φάω αυτή τη γαμήλια τούρτα? Γιατί με διακόπτεις? Διακόπτω. Όχι από αγένεια ούτε από κακή πρόθεση. Αλλά επειδή σου φέρω ένα μήνυμα. Είναι δεμένο στην ουρά μου με μια κόκκινη κλωστή. Μήνυμα, ποιος το στέλνει? Διάβασε το και θα δεις. Η Λουκία πήρε το μήνυμα και το διάβασε. Λουκία, είμαι ο Θανάσης Οδοντίατρος. Βρίσκομαι φυλακισμένος στο αντικρινό κελί. Παρακολουθώ το μαρτύριό σου και βλέπω να σου φέρουν κάθε μέρα τα γλυκίσματα και να τα ξαναπαίρνουν άθικτα. Σε θαυμάζω, Λουκία, αλλά δεν υπάρχει λόγος να χάλας τη ζαχαρένια σου. Κάνε ό,τι σου πει ο ποντικός σου ταφέρτας. Το έμπιστο ποντίκι σου που σου έφερε το μήνυμα. Με ανυπόκριτο θαυμασμό, Θανάσης Πολφό. Εσύ είσαι ο ποντικός σου ταφέτας? Ρώτησε η Λουκία το ποντίκι. Μάλιστα. Χαίρομαι πολύ που με γνωρίζεις. Τι πρέπει να κάνω? Ρώτησε η Λουκία. Να ξεγελάσει τη Δόνα Τεριδόνα. Εξήγησε ο ποντικός ταφέτας. Να την κάνει δηλαδή να πιστέψει ότι έφαγε την τούρτα και ότι χαλάσανε τα δόντια σου. Μπα, αλήθεια. Και πώς παρακαλώ θα την κάνω να πιστέψει ότι έφαγα την τούρτα, αν δεν τη φάω? Θα τη φάω εγώ και η παρέα μου. Και πώς θα την κάνω να πιστέψει ότι χάλασαν τα δόντια μου? Θα τα μαυρίσει με το καρβουνάκι. Ποιο καρβουνάκι? Αυτό που μου έδωσε ο κύριος Πολφός. Το είχε δέσει και αυτό στην ουρά μου. Δεν είναι ένα καρβουνάκι δεμένο στην ουρά μου. Όχι. Θα έπεσε φαίνεται. Όπως ερχόμουν, με κυνήγησαν 3 κακομούτσουνοι γορίλες. Με σκουπόξυλα. Μη σε νοιάζει όμως. Να μην με λένε ποντίκο σουρταφέρτα, αν δεν φέρνω το καρβουνάκι. Περίμενε. Η Λουκία περίμενε, αλλά από την κοσουρταφέρτας δεν φαινόταν πουθενά. Θα το έφαγε καμιά γάτα. Σκέφτηκε η Λουκία. Ή θα έπεσε σε καμιά φάτα. Ή θα το άρπαξε από την ουρά κανένας γορίλας. Ας φάω λοιπόν κι εγώ τη γαμήλια τούρτα. Δεν αντέχω άλλο. Πήρε τη μεγάλη, τη περόλια, τη τεράστια κουταλιά και έδωσε στο στόμα της. Προτού προλάβει να κλείσει το στόμα της όμως, άκουσε πάλι τη ψηλή φωνούλα. Να το! Το έφερα το καρβουνάκι. Έφερα και την παρέα μου. Ενοχλώ. Η Λουκία έσκυψε και τι να δει, ο ποντικός του ταφέρτας όχι μόνο είχε έρθει, αλλά τον ακολούθησαν άλλα 1180 ποντίκια. Ήταν ολόγια με το ποντικό του ταφέρτα, μόνο που αυτά είχαν ρόζουρες. Πέσανε όλα πάνω στη γαμήλια τούρτα και ώσπου να πεις ποντικό ουρά δεν είχε μείνει ούτε ψίχουρο. Στο μεταξύ η Λουκία μαύρισε με κάρβουνο τα δόντια της. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκαν βήματα. Ήταν η Δόνα Τεριδόνα και οι γορίλες που έρχονται να δουν αν η Λουκία είχε φάει την τούρτα. Ο ποντικός σουρταφέρτας έκανε νόημα στους φίλους του που κρύφτηκαν όλοι οι ιστοποί και ευθύ κάτω από το κρεβάτι. Τη στιγμή ακριβώς που η Δόνα Τεριδόνα ξεπλύνωνε την πόρτα και έμπαινε με φουριά στο δωμάτιο. Έριξε μια υπεροπτική ματιά ολόγυρα. Μόλις είδε τη φαγωμένη τούρτα, έλαμψε το πρόσωπό της. Την έφαγες, κοριτσάκι μου? Ρώτησε. Μάλιστα, καλή μου κυρία. Όλοι? Όλοι βέβαια. Μόλις άρχισα, μου ήταν αδύνατο να σταματήσω. Οι γορίλες δεν μπόρεσαν να συγκρατήσουν τον ενθουσιασμό τους και άρχισαν να χορεύουν φλαμέγκο. Για να τα δοντάκια σου.
είπε με ληστάλαχτα η Δόνα Τεριδόνα. Για άνοιξε το στοματάκι σου. Ορίστε. Χαμογέλασε η Λουκία. Βλέπω ότι μαυρίσανε τα δοντάκια σου. Αλήθεια. Τι κρίμα. Κατάμαυρα είναι. Έχουν τα μαύρα τους τα χάλια. Δίνε του τώρα και αν είσαι συμβουλή μου, μην πολύ χαμογελάς, γιατί αν τύχει να σε δει κανείς, θα του κοπεί η χολή του και ποιος τον σώζει. Ευχαριστώ για την ευγενική σας συμβουλή, καλή μου κυρία. Θα τη λάβω σοβαρά υπόψη μου. Μπορώ να πηγαίνω τώρα? Στο καλό. Σε λίγο η Λουκία και ο οδοντογιατρός ήταν ελεύθεροι. Πήγανε μια βόλτα στο πάρκο, σταματήσαν σε μια δροσοπηγή και η Λουκία ξέπλυνε τα δόντια της. Εντάξει, Ρώτησε. Εντάξει. Απάντησε ο Θανάσης. Φτηνά τελείτως. Την άρπαξε από τα χέρια και άρχισε να χαροπηδάνε και να κάνουν τούμπι στο γρασίδι. Στο μεταξύ, η Δόνα Τεριδόνα, αφού χόρεψε ένα φλαμέγκο από τη χαρά της, ξάπλωσε στην πολυθρόνη της, άρχισε να κάνει αέρα με τις δεντάρια της και ρώτησε τον καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου. Ποιος θα με αυτό, έρχεται χαμόγελο το πιο γλυκό. Η Λουκία, αποκρίθηκε ο καθρέφτης. Πώς είπες? Η Λουκία. Για ξαναπες το. Η Λουκία, η Λουκία, η Λουκία. Τι λες μωρέ, ποια Λουκία, είσαι στα καλά σου. Το και το, σε ξεγέλασε. Δεν έφαγε την τούρτα. Ποιος την έφαγε? Τα ποντικάκια. Και τα δόντια της, γιατί ήταν κατάμαυρα. Τα μουτζούρωσε με καρβουνάκι. Η Δόνα Τεριδόνα παραλίγο να σκάσει από τη φούρκα της. Άρπαξε τον καθρέφτη, το στριφογύρισε 6 φορές πάνω από το κεφάλι της, του έδωσε μια και τον πέταξε έξω από το ανοιχτό παράθυρο. Αυτό όμως δεν την ανακούφισε. Άρχισε να στρικλίζει, να ουρλιάζει, να μουγκρίζει, να σπάει τα βάζα, να ψαλιδίσει τις κουρτίνες, να ξυλώνει τις ταπετσαρίες, να μαδάει τους γορίλες τρίχα-τρίχα και να κλωτσάει ό,τι έβρισκε μπροστά της. Ύστερα, για να παρηγορηθεί, άρχισε να τρώει τα γλυκά, ζαχαρωτά και τούρτες. Δεν άρχισε να πάρει την κάτω βόλτα, έτρωγε 3 γαμήλιες τούρτες, 6 πασταφλόρες και 12 δωδεκάδες προφιτερόλ στην καθησιά της. Έτρωγε συνέχεια, ασταμάτητα. Έτρωγε τόσο πολύ που δεν της έμενε καιρός να πλύνει τα δόντια της. Κάπνιζε κιόλας και σε λίγο τα δόντια της είχαν τα κακά τους τα χάλια. Άλλα μαύρισαν, άλλα κίτρισαν, άλλα ξεφλούδισαν και άλλα πέσανε. Άνοιγε το στόμα της και νόμιζες ότι έβλεπε σκουριασμένη τσουγκράνα. Από τότε της έμεινε και το όνομα Δόνα Τεριδόνα. Όσο για τη Λουκία, μεγάλωσε, παντρεύτηκε το γιο του οδοντογιατρού που τον λέγανε Λεοπόλδο και έκανε συλλογή από χαρτοπετσέτες, γουρουνάκια, κουμπαράδες και σπιρτόκουτα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Και ο καθρέφτης, τι απόγινε ο καθρέφτης, θα ρωτήσετε. Ο καθρέφτης έτυχε να πέσει στο κάρο που κουβαλούσε ένα φορτίο σανό στο παλάτι του Τσάρου Τσατσάροβιτς. Κάτω από το σανό ήταν κρυμμένος ένας τυμπανιστής και ένας παπαγάλος. Όταν το κάρο έφτασε στο παλάτι του Τσάρου Τσατσάροβιτς, αλλά αυτό είναι μια άλλη ιστορία.